Ένα από τα πιο σημαντικά όργανα της αρχαιότητας και αυτό που είχε τον μεγαλύτερο σεβασμό από τους κατοίκους της αρχαίας Ελλάδας είναι η αρχαία ελληνική λύρα. Η επικρατέστερη μορφή της και η αρχαιότερη συνάμα είναι αυτή που ονομάζεται Χέλης, που όπως μας εξηγεί και το όνομά της σχετίζεται με τη χελώνα. Χέλης στα αρχαία είναι η χελώνα. Αυτή η συσχέτιση γίνεται διότι ως ηχείο στην συγκεκριμένη λύρα χρησιμοποιούσαν καβούκι από χελώνα. Υπάρχει μια περιγραφή σε κάποιο ομηρικό ύμνο για τον τρόπο κατασκευής του συγκεκριμένου οργάνου, δηλαδή πώς ο Ερμής έφτιαξε μια λύρα από καβούκι χελώνας, δέρμα βοδιού και εντέρινες χορδές για να την κάνει ως δώρο στον Απόλλωνα. Όπως καταλαβαίνουμε λοιπόν, η λύρα σχετίζεται με τη λατρεία του Θεού Απόλλωνα, είναι το μουσικό όργανο που μαθαίναν όλοι οι κάτοικοι στην αρχαία Ελλάδα, επομένως η λύρα είναι ένα όργανο που εισάγει τους νέους της εποχής στην μουσική παιδεία, αλλά και γενικότερα στην μελέτη των μαθηματικών και ακόμα και των πλανητικών συστημάτων. Οι αναφορές που έχουμε σχετικά με το πλήθος των χορδών στην αρχαία ελληνική λύρα διαφέρει ανάλογα την εποχή που μελετάμε. Υπάρχουν αναφορές για 3 χορδές, για 5, για 7 και για περισσότερες πολλές φορές, αλλά η επικρατέστερη και για πάρα πολλούς αιώνες είναι η 7χορδη αρχαιοελληνική λύρα. Εγώ έχω κατασκευάσει μία 7χορδη λύρα όπου η πύχης είναι φτιαγμένη από κέρατα τράγου και μία άλλη εκδοχή της όπου η πύχης είναι φτιαγμένη από ξύλο. Σε παραστάσεις πάνω σε αγκία παρατηρούμε ότι απεικονίζονται κυρίως ξύλινοι πύχης, αλλά υπάρχουν και αναφορές σε κείμενα της εποχής για τη χρήση του κέρατου. Μια άλλη εκδοχή της αρχαίας ελληνικής λύρας που έχω κατασκευάσει είναι με 14 χορδές, έχει ακριβώς την ίδια λογική. Το ηχείο είναι φτιαγμένο από καβούκι χελώνας, το καπάκι από δέρμα κατσίκας και σε αυτή την περίπτωση η πύχης είναι φτιαγμένη από κέρατα τράγου. Η διαφοροποίηση με την 7χορδη λύρα φυσικά είναι το πλήθος των χορδών. Εδώ έχουμε 14 χορδές. Υπάρχει μια διαφορετική τεχνική πλέον στο παίξιμο. Παίζεται όλοι με τα δάχτυλα και είναι πιο κοντά στη λογική που έχει η σημερινή άρπα.
Μια άλλη διαφοροποίηση που έχουμε στην αρχαία ελληνική λύρα, όχι όμως όσον αφορά την κατασκευή του, είναι ένα τέχνασμα που ουσιαστικά γίνεται τοποθετώντας τον καβαλάρι σε ένα συγκεκριμένο σημείο, δημιουργεί τη δυνατότητα στη χορδή να παράγει την ίδια νότα σε μία οκτάβα ψηλότερα. Δηλαδή παίζοντας από την πάνω πλευρά του καβαλάρι έχουμε μία συγκεκριμένη νότα και από την κάτω πλευρά, χτυπώντας την ίδια χορδή, παράγεται η ίδια νότα σε μία οκτάβα ψηλότερα. Αυτή η τεχνική λέγεται μαγαδίζιν και ουσιαστικά δίνει τη δυνατότητα σε ένα όργανο να ακούγεται σαν να είναι δύο όργανα, δηλαδή δημιουργεί μία πολυφωνία στον ήχο του. Ένα άλλο όργανο που κατασκευάζουμε στο εργαστήριό μας είναι η βάρβητος. Η βάρβητος είναι ένα όργανο πολύ συγγενικό με την αρχαία ελληνική λύρα. Η διαφοροποίηση που έχει είναι ως προς το μήκος της χορδής. Είναι ένα πολύ λεπτότερο και ψηλότερο όργανο και αυτό δίνει τη δυνατότητα στο όργανο να έχει έναν πιο βαρύτονο ήχο με αποτέλεσμα να είναι πιο αισθησιακός. Είναι συνδεδεμένο με την λυρική ποίηση και γενικότερα λέγεται ότι είναι το όργανο που έπαιζε η ίδια η Σαπφό. Το πλήθος των χορδών της βαρβίτου δεν είναι γνωστό, άλλοτε αναφέρεται ως τρίχορδο όργανο και άλλοτε ως πολύχορδο και υπάρχει μια πιθανολογία ότι ίσως και το όνομά της προέρχεται από το βαρύς και μύτο, δηλαδή χαμηλή χορδή επειδή παράγει χαμηλές συχνότητες στο όργανο. Η πολυκάλαμος σύριγγα ή σύριγγς στα αρχαία ελληνικά είναι ο γνωστός αυλός του Πάνα. Ουσιαστικά είναι κάποια καλάμια με διαφορετικό μήκος για να παράγουν διαφορετικούς φθόγκους σε μία σειρά αυτά τοποθετημένα. Τα κολλάγανε με κερί εκείνη την εποχή. Το όργανο το συγκεκριμένο έχει έτσι το εξής παράδοξο, ας πούμε, ότι είναι διαδεδομένο σε όλο τον κόσμο και μάλιστα με αυτό το όνομα ως αυλός του Πάνα. Κυρίως στη Λατινική Αμερική αλλά και σε πολλές περιοχές της Ευρώπης το συναντάμε και παίζεται ακόμα και στις μέρες μας. Στην αρχαία Ελλάδα ήταν συνδεδεμένο με τη λατρεία του θεού Πάνα και γενικά με τους ποιμενικούς πληθυσμούς. Ο έλιμος αυλός είναι ένας φρυγικός αυλός φτιαγμένος από καλάμι ή από κάποιο ξύλο της εποχής. Το αριστερό του τμήμα ουσιαστικά είναι αυτό που παίζει τη μελωδία και το δεξί του είναι μακρύτερο και καταλήγει σε μια καμπύλη που είναι κέρατο από αγελάδα, ως χωάνι δηλαδή αυτό, σαν καμπάνα ηχείο. Θυμίζει πολύ τη σημερινή τσαμπούνα το τελείωμά του. Είναι ένας από τους πολλούς τύπους αυλών που υπήρχαν στην αρχαία Ελλάδα.